Τα γιαννιώτικα μαξιλάρια του 18ου αιώνα, με τις σκηνές από την τελετουργία του γάμου, είναι ίσως τα πιο ενδιαφέροντα δείγματα της ελληνικής και δυτικής από εικονογραφική άποψη, λόγω της μεγάλης αφηγηματικής τους δύναμης. Στα μαξιλάρια αυτά απεικονίζεται συνήθως η νύφη με τους γονείς της, πλαισιωμένοι και οι τρεις από δύο έφηβους συνοδούς, πιθανόν τους μπράτιμους του γαμπρού, δηλαδή τους ακολουθούς του, που έχουν έρθει να την οδηγήσουν στην εκκλησία. Όλα τα πρόσωπα της σκηνής είναι εντυμμένα σύμφωνα με τον οθωμανικό τρόπο αμφίεσης, με βαρύτιμα πανοφόρια και εντυπωσιακά κεφαλοκαλύματα. Η νύφη ξεχωρίζει από τα κοσμήματα του κεφαλόδεσμου, την υφική κορώνα και μια μεγάλη καρφοβελώνα, σαν κλαρί, γνωστή από τα χαρακτικά του 16ου αιώνα έως και τις μακεδονικές φορεσιές του 19ου. Το κόσμημα αυτό, χαρακτηριστικό της παντρεμένης γυναίκας, βλέπουμε να το φορά και η μητέρα της νύφης σε κάποιες παραλλαγές της σκηνής αυτής. Στη θέση των δύο έφηβων συνοδών, βλέπουμε σε μία άλλη εκδοχή της σκηνής δύο υπερμεγέθεις πέδικες, πουλί, άμεσα συνυφασμένο με το γάμο, τόσο λόγω της ευγονικής ιδιότητάς του, όσο και λόγω της συχνής χρήσης του ως προσωποποίηση της νύφης. «Όμορφη που είναι η νύφη μας, πέρδικα πλουμισμένη», λέει το δημοτικό τραγούδι. Σε μια άλλη εκδοχή της σκηνής, βλέπουμε την νύφη, έφηπη, να οδεύει προς την εκκλησία, με τη συνοδεία πάντα των δύο καβαλάριδων μπράτιμων και με συνοδεία πλήθους που συμπληρώνει την πομπή. Το ενδιαφέρον στην απόδοση της σκηνής αυτής είναι ότι οι πρωταγωνιστές, δηλαδή η νύφη και οι δύο συνοδοί, κυριαρχούν στο κέντημα, ενώ οι κομπάρσοι, δηλαδή το πλήθος, έχουν αποδοθεί σε πολύ μικρότερη διάσταση. Η σκηνή συμπληρώνεται με δοχεία με λουλούδια και πουλιά που καταλαμβάνουν κάθε ελεύθερο σημείο στο κέντημα, προσδίδοντάς του μια ανοιξιάτικη αίσθηση εφορίας. Τα λουλούδια αυτά είναι οι άκυνθοι, γαρίφαλα και τουλίπες, τα χαρακτηριστικά άνθη της Οθωμανικής διακοσμητικής, έτσι όπως τα γνωρίζουμε από την κεραμική Σνίκ, ενισχύοντας με αυτόν τον τρόπο, μαζί με τα ανατολίτικα ενδύματα των προσώπων, τον οθωμανικό χαρακτήρα των υπηρώτικων αυτών κεντημάτων.